Με το παρόν βίντεο απευθύνομαι κυρίως στον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, Νίκο Χριστοδουλίδη, στους συνεργάτες του, τους υπουργούς του και στους συμπολίτες μου. Αγαπητοί συμπολίτες και συμπατριώτες, θεώρησα χρέος και καθήκον μου τη δημοσίευση αυτού του βίντεο για την προστασία της Κυπριακής Κυβέρνησης, αλλά και το ότι αφορά το βιωτικό επίπεδο του κάθε Κύπρου πολίτη. Αυτά τα γεγονότα και πληροφορίες που θα ακούσετε θέλω να ξέρετε ότι δεν θα μπορούσαν να βγουν προς τα έξω αν δεν γινόταν με την ευλογία και την καθοδήγηση του Χριστού και της Παναγίας. Καθώς καμία ανθρώπινη δύναμη δεν θα μπορούσε να αντιμετωπίσει τέτοιες καταστάσεις. Κύριε Πρόεδρε, σας ενημερώνω δημόσια ότι οι μασόνοι που κατέχουν θέσεις στην Κυπριακή Κυβέρνηση χρησιμοποιούν μαύρη μαγεία για να αλλάξουν την αντίληψη σε υπουργούς, διευθυντές αλλά και εσάς των ίδιων στο να παίρνονται σημαντικές αποφάσεις για τη χώρα. Ψήφιση νομοθεσιών, υπογραφές συμβολέων και συμφωνιών, αλλά και να δημιουργούνται προβλήματα στον κάθε τμήμα με αποτέλεσμα η κυβέρνηση να μην είναι λειτουργήσιμη προς τον κυπριακό λαό και να χάνεται αμέτρητο χρήμα άδικα. Καθώς όταν παίρνουν μαύρη μαγεία στον άνθρωπο, κινδυνεύει η ζωή του είτε με θάνατο είτε με σοβαρά προβλήματα υγείας και γενικότερα στον έλεγχο της αντίληψης του ατόμου και της ζωής του. Κύριε Πρόεδρε και Υπουργοί που δεν ανήκετε στη Μασονία, θέλω να αντιληφθείτε ότι αυτή τη στιγμή ένας άνθρωπος μιλά δημόσια ότι κινδυνεύει η ζωή του Πρόεδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, των Υπουργών και πολιτικών με πολύ σημαντικές θέσεις με τη χρήση μαύρης μαγείας. Αντιλαμβάνεστε ότι με την απόδειξη αυτής της πληροφορίας, το ύψος της σοβαρότητας, όπου τίθονται νομοθεσίες, κλείσιμο συμφωνιών σε έργα εκατομμυρίων και αποφάσεις για την πορεία της χώρας, συνεπάγοντας και τις ζωές των Ελληνοκύπριων πολιτών. Μετά από ένα χρόνο παρακολούθησης τους για το πώς λειτουργούν, καθώς η θέση μου το επίτρεπε, χρησιμοποιούν ένα είδος αγαλματάκι, όπως φαίνεται στη φωτογραφία. Αυτό το μικρό άγαλμα έχει πολύ μεγάλη δύναμη μαύρης μαγείας και μπορεί να λειτουργήσει σε οποιονδήποτε που δεν ακολουθεί τα μυστήρια της Εκκλησίας, όπως Θεία Κοινωνία, Εκκλησιασμός και Ιασμός στον χώρο που βρίσκεται. Το θέμα με αυτό το αγαλματάκι είναι ότι δεν μπορεί να γίνει αντιληπτό από άτομα που δεν ακολουθούν τα μυστήρια της Εκκλησίας. Γι' αυτό και ονομάζεται μαύρη μαγεία. Πέραν με τη χρήση αυτού του αγάλματος, λειτουργούν με τον εξής τρόπο. Συμμετέχουν σε μια προσευχή όπου είναι παρόμοια με το Πάτερ ημών, αλλά είναι διαφοροποιημένη και απευθύνεται στο Σατανά. Με την υπογραφή κάποιου ατόμου όταν γίνεται μασόνος, σιγά σιγά το σώμα του και η ψυχή του εξουσιάζεται από τον Σατανά και με αυτόν τον τρόπο αποκτά δύναμη η ψυχή του. Καθώς γίνεται αυτό, όταν συναναστρέφεται με οποιοδήποτε άλλο άτομο και συζητά για θέματα εργασίας, κυριαρχεί η δική του άποψη, καθώς κατά τη συνομιλία δύο ατόμων λειτουργούν οι πνευματικοί νόμοι. Ένα απλό παράδειγμα είναι όπως όταν μιλάμε με ένα γέροντα που έχει αγιότητα, μας μεταδίδεται η ενέργειά του και η ευλογία του. Στους μασόνους αντιστοιχεί το ίδιο, το μόνο που μεταδίδουν είναι το Σατανά. Σε συνδυασμό πριν από συναντήσεις, διαβάζουν κάποιες σατανικές ευχές που τους δίνουν μεγάλη πνευματική δύναμη, ωστόσο την ώρα της συνομιλίας να πείσουν τον άλλον πέραν της φυσικής συνομιλίας. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να μιλάμε με έναν προϊστάμενο και να φοβόμαστε ή να νιώθουμε άνετοι. Αυτό εξαρτάται από τι ψυχή έχει το άτομο. Ακόμα και αν κάποιος εκκλησιάζεται, ανάλογα με το πόσο μεγάλος δαίμονας είναι, ο κάθε μασόνος μπορεί να υπερισχύσει η δύναμή του. Το μόνο που χρειάζονται είναι να τους δώσεις πνευματικό δικαίωμα. Και όταν λέω πνευματικό δικαίωμα, εννοώ ότι κατά τη διάρκεια της συνομιλίας μαζί τους να δημιουργήσεις συναισθήματα αρνητικά ή θετικά για αυτούς. Μόλις νιώσεις το συναίσθημα, παίρνουν ανάλογη πρόσβαση στη ψυχή σου και στο μυαλό σου. Τα συναισθήματα πρέπει να είναι ουδέτερα κατά τη διάρκεια της συνομιλίας για να μην επηρεαστείς. Κάποιοι από αυτούς έχουν γίνει τόσο μεγάλοι δαίμονες που μόνο ο Αρχιμανδρίτης μπορεί να τους αντιμετωπίσει. Πέραν αυτού, πνευματικό δικαίωμα έχουν αν το θέμα συζήτησης αφορά το πόστος εργασίας τους, είτε είναι προϊστάμενοι. Μια τακτική που ακολουθούν, όπου είναι η πρώτη τακτική που κάνουν, είναι να ζητήσουν να γευματίσεις μαζί τους. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που κάνουν. Η πράξη να γευματίσεις με τον άλλον θεωρείται μια πολύ σημαντική πράξη αποδοχής της ψυχής του άλλου, καθώς και την ώρα του γεύματος γίνεται συζήτηση και τα συναισθήματά σου είναι ευάλωτα. Πέραν αυτού, λόγω ότι η ψυχή τους είναι εξουσιασμένη από τον διάβολο, είναι σαν να γευματίζεις με τον ίδιο τον διάβολο, ανάλογα με το πόσο βαθιά είναι μέσα στη μασονία. Το ξέρω ότι αυτά που ακούτε και θα ακούσετε ακόμα σας φαίνονται απίστευτα, αλλά είναι όλα αλήθεια και μπορούν να αποδειχτούν. Μια από τις πολλές αποδείξεις που θα σας παρουσιάσω είναι ότι αν τους πεις να πάνε για προσκύνημα στο μοναστήρι του Μαχαιρά ή του Σταυροβουνιού, θα αρνηθούν. Οι εκκλησίες που πάνε είναι συγκεκριμένες, καθώς κάποιες από τις εκκλησίες της Κύπρου είναι μασονικές και όχι ορθόδοξες χριστιανικές. Ο μόνος τρόπος για να το δείτε με τα μάτια σας είναι στον χώρο τον οποίο βρίσκεστε
παραδείγματος χάρη προεδρικό ή στην Βουλή, είναι να γίνει αγιασμός και στην τέλεση του μυστηρίου του αγιασμού να προσθεθούν οι ευχές για δαιμονισμένους. Οι ιερείς ξέρουν ποιες είναι οι ευχές των δαιμονισμένων. Θα είναι αδύνατο να συμμετάσχουν σε έναν τέτοιο αγιασμό. Αν εντός τουλάχιστον 10 ημερών που έχει δοκιμαστεί μπουν στο χώρο του Προεδρικού ή της Βουλής, θα τους δείτε να γίνονται κόκκινοι, να υδρώνουν, να τρέμουν και να τρέχουν να φύγουν. Ο ιερέας πρέπει να είναι ειδικός για αυτές τις ευχές. Όσο απίστευτο και σας ακούγεται αυτό, έγινε σε κυβερνητικό κτίριο. Σε αγιασμούς μπορούν να τους αντέξουν, καθώς μπορούν να δείξουν αδιαφορία την ώρα του αγιασμού. Οι ευχές των δαιμονισμένων όμως είναι σαν να τους χτυπάς με κανόνι. Έχει παρατηρηθεί σε κυβερνητικά κτίρια ότι κατά τη διάρκεια του αγιασμού άτομα μιλούσαν μεταξύ τους, ψιθύριζαν, γελούσαν ή έκλαιγαν με υποκρισία. Αυτό αποτελεί βλασφημία την ώρα του μυστηρίου και χάνεται η ευλογία του αγιασμού για αυτούς. Σας επισημάνω και πάλι ότι πρέπει να προσθεθούν οι ευχές για τους δαιμονισμένους από ειδικό ιερέα για να μην μπορούν να μπουν στο συγκεκριμένο χώρο και να ακολουθήσουν τα συμπτώματα ενός δαιμονισμένου. Σας παρουσιάζω φωτογραφίες γεγονότων που βίωσα στην υπηρεσία που βρίσκομαι, καθώς εντοπίστηκε ένας δαιμονισμένος μασόνος με πολύ μεγάλες διαβολικές δυνάμεις. Τα γεγονότα ξεκίνησαν τον προηγούμενο Φεβρουάριο στις 23 Δευτέρου του 2023 μετά από προσπάθεια χρήσης μαύρης μαγείας εναντίον μου με κρυφό τρόπο και διέρχησαν περίπου 8 μήνες μέχρι την αποχώρηση του από το τμήμα. Η μαύρη μαγεία ανταποκρούεται όταν κάποιος φοράει σταυρό ξύλινο ευλογημένο σε Άγια Λείψανα. Καθώς η ενέργεια της μαύρης μαγείας έγινε αντιληπτή, βλέποντας και το συγκεκριμένο μικρό άγαλμα στο γραφείο του σε θέση γυρισμένο προς εμένα. Τις επόμενες μέρες προσπαθούσε να περάσει τη μαύρη μαγεία σε μένα γιατί μπόρεσα να τον αντιληφθώ ότι ήταν μασόνος και δαιμονισμένος, όπου συνέβαιναν υπερφυσικά γεγονότα, όπως καθώς να είμαι σπίτι, να προσπαθεί με μαύρη μαγεία να βγάλει το σταυρό από πάνω μου, όπως φαίνονται στις φωτογραφίες και στο βίντεο. Συμπτώματα πολύ μεγάλης πνευματικής βαρύτητας στο κεφάλι και στη ψυχή. Επίσης, την προσπάθεια του να ρίξει μαύρη μαγεία σε εμένα, καθώς περπατούσα στο διάδρομο με μία συνάδελφο, η μαύρη μαγεία πήγε στη συνάδελφο και Κυριακή του Πάσχα έσπασε τον καρπόν της όπου χρειάστηκε εχείριση με πλατίνες. Η μαύρη μαγεία όταν ανταποκρούεται ακούγεται σαν σφύριγμα στο αυτί. Δυστυχώς η συνάδελφος Κυριακή του Πάσχα στα ξαφνικά έπεσε κάτω και έσπασε τον καρπόν της όπου χρειάστηκε επέμβαση και πήρε πολλούς μήνες να θεραπευτεί. Με υπομονή και συμβουλές από ιερείς μπόρεσα να τον αντιμετωπίσω όπου αυτούς τους 8 μήνες είδα πώς ενεργούν. Αντιλαμβάνεστε ότι εφόσον μπόρεσαν να το κάνουν σε μένα, μπορούν και σε εσάς, κύριε Πρόεδρε, και στους υπουργούς σας. Φτάνει μόνο να έχουν το πνευματικό δικαίωμα. Φέραμε ιερέα, κάναμε αγιασμό, προσθέτοντας τις ευχές των δαιμονισμένων μετά από οδηγίες του ιερέα. Όπου εκείνη την μέρα δεν ήρθε εργασία ο μασόνος, αλλά και για τις επόμενες 10 μέρες περίπου δεν ήρθε καθόλου εργασία, χωρίς να εξηγεί τον λόγο. Και όταν ήρθαν τις υπόλοιπες 3 μέρες, δεν ερχόταν στο γραφείο μας. Ο αγιασμός είχε δυνατή ισχύ για 13 μέρες περίπου. Στην πορεία επαληθεύσαμε σταυρώνοντας τις καρέκλες με λαδάκι και ραντίζοντας τους χώρους καθημερινά με αγιασμό. Είχε ως αποτέλεσμα να μην μπορεί να καθίσει στις καρέκλες που σταυρώναμε με λαδάκι. Μέσα από αυτόν τον μασόνο είδα ότι υπάρχουν εικόνες που απεικονίζουν τον Χριστό και την Παναγία, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι ίδιες με τις αυθεντικές, αλλά βλάσθημες, όπου έχουν μικρές διαφορές. Αυτό που κάνουν είναι να κάνουν μια δική τους εικόνα βλάσθημη για να περνούν μαύρη μαγεία στην εικόνα, όπου στο άτομο που την δίνουν να εισπράττει και τη διαβολική ενέργεια μαζί και να ελέγχεται η αντίληψή του και να μην μπορεί να τον δει ότι είναι δαιμονισμένος, καθώς κάποιος για να εντοπίσει έναν δαιμονισμένο δεν είναι καθόλου εύκολο. Σας παρουσιάζω μία-μία τις εικόνες που εντοπίστηκαν σε διάφορες υπηρεσίες, αλλά όχι μόνο εικόνες, αλλά μαύρη μαγεία μπορούν να περάσουν και σε μικρά αντικείμενα όπως αυτόν το ανθρωπάκι, κάδρα που δεν φαίνεται καθαρά το τι απεικονίζει. Αυτή η εικόνα που βλέπετε είναι η εικόνα που απεικονίζει την Παναγία σε στάση δέησης, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι η ίδια με την αυθεντική εικόνα που είναι σε στάση δέησης, αλλά απεικονίζεται την Παναγία να βλέπει προς τα κάτω και να φαίνονται τα χέρια της ότι είναι άδεια, και να σημαίνει ότι ο άνθρωπος, το ανθρώπινο γένος, έχει πάρει τον ιόν της και το σταύρωσε, όπου θεωρείται ως βλασφημία. Αυτές οι δύο εικόνες που βλέπετε είναι οι εικόνες που είχε ο δαιμονισμένος, όπου πάνω από τα γραμμάτια της Παναγίας υπάρχουν διαβολικά σύμβολα με δικές τους ερμηνείες. Η δεύτερη εικόνα του Χριστού που απεικονίζει τον Νεφίον με διαφορετική έκφραση και τα μάτια προς τα κάτω.
Αυτή η εικόνα που βλέπετε είναι η εικόνα που βρέθηκε στην κυβερνητική υπηρεσία, όπου για χρόνια εκεί και δεν ήξεραν πώς βρέθηκε, όπου απεικονίζονται ιδωλολατρικά σύμβολα πάνω, η οποία μύριζε καπνομαύρης μαγείας μετά από τόσα χρόνια. Αυτή η εικόνα που βλέπετε απεικονίζει τον Χριστό με το σύμβολο του διαβόλου, όπως βλέπετε το άγαλμα του σατανά. Αυτή η εικόνα που βλέπετε εδώ είναι γύρω από το φωτοστέφανο του Χριστού, όπου απεικονίζονται κάποια σχήματα, όπου γύρω από το φωτοστέφανο του Χριστού βάζουμε μόνο τη λέξη «οον». Εδώ βλέπετε πάλι την εικόνα να απεικονίζει το σχηματισμό με τα δάχτυλα του διαβόλου. Σε αυτήν την εικόνα βλέπετε ότι γράφονται κάποια λόγια που τα λόγια απευθύνονται στο ότι η δύναμη είναι στον άνθρωπο και όχι στο Θεό, που είναι μία από τις διαφορές του μασονισμού με τον χριστιανισμό. Σε αυτές τις δύο εικόνες που θα δείτε τώρα απεικονίζονται αστερισμοί γύρω από το φωτοστέφανο της Παναγίας, όπου όταν ενώσεις τους αστερισμούς βγαίνουν κάποια σχήματα που είναι σχήματα του Αζαζούλ, όπως βλέπετε στο βιβλίο, και τις φωτογραφίες που σας δείχνω τώρα, όπου βλέπετε με το ένομα των τελειών γίνονται κάποια σχήματα που το κάθε σχήμα απεικονίζει και μία στάση ή μία έκφραση, τέλος πάντων, όπως τη φωτογραφία που βλέπετε τώρα με τον διάβολο. Σας δείχνω ακόμα μερικές φωτογραφίες αστερισμών, όπως βλέπετε τώρα στην οθόνη σας. Καθώς περνούσαν οι μέρες, βλέποντας όλο και περισσότερο τις λεπτομέρειες, σας παρουσιάζω ένα είδωλο που το κατασκεύασαν χειροποίητα με μαύρη μαγεία και το δίνουν ως βραβείο ψηφιακής πολιτικής. Έχει τόση πολύ ισχύ που δεν χρειάζεται τίποτα άλλο από το να το δεχτεί κάποιος για να του περαστεί η μαύρη μαγεία. Ένα παράδειγμα είναι όταν ένας ιερέας δίνει μια εικόνα σε κάποιον για ευλογία, αυτοί έχουν δικά τους είδωλα. Όπως βλέπετε, απεικονίζεται κάποιο τέρας, θα έλεγα, όπου κρατά ένα άνθρωπο και δεν τον αφήνει να φύγει, έχοντας στο στήθος ένα σταυρό. Με λίγα λόγια, αυτός που το δέχεται και πόσο μάλλον όταν γίνεις μασόνος, είναι σχεδόν αδύνατο να ξεφύγεις από τη μασονία. 4 σημεία σκαλίσματος για να εφαρμόζουν καλά τα δάχτυλα όταν το κρατάς. Εδώ, κύριε Πρόεδρε, απεικονίζεστε εσείς να παίρνετε αυτόν το είδωλο, πώς νιώσατε όταν το δεχτήκατε. Οι φωτογραφίες μιλούν από μόνες τους, όπου ο καλός Θεός φρόντισε να τραβηχτούν εκείνη τη στιγμή και να αναρτηθούν δημόσια. Αυτό το είδωλο το έχουν πολλοί μασόνοι και η διαβολική του ενέργεια είναι μεγάλη, καθώς ενισχύεται με τις λειτουργίες τους. Όπως εμείς οι χριστιανοί έχουμε μια εικόνα στο σπίτι, παραδείγματος χάρη Παναγία Μπαντάνασα, για ευλογία, ενισχύεται η ευλογία της μέσα από λειτουργίες της Εκκλησίας. Για να σας δείξω τη σημαντικότητα των εικόνων, σας δείχνω μια εικόνα από την Εκκλησία μας, όπου δείχνει Αγίους να κρατούν την εικόνα, όπου σκοτώνει έναν δράκο, δηλαδή τον Σατανά, μόνο και μόνο που τον βλέπει. Έτσι λειτουργούν σε όλη την κυβέρνηση, στέλνοντας σατανική ενέργεια και έχουν τοποθετηθεί μέσω τσιγκάνων που πουλάνε εικόνες δίθεν για βοήθεια σε υπαλλήλους της κυβέρνησης σε όλα τα κτίρια της κυβέρνησης. Βλέποντας όλο και περισσότερο πώς λειτουργούν και αναρωτιώντας πώς γίνεται μέσω βλάστημων εικόνων να μπορούν να μεταδίδουν σατανική ενέργεια, άρχισα να αφαιρώ είδωλα και εικόνες από τη θέση τους, όπως αυτήν που σας παρουσιάζω. Αυτές οι δύο εικόνες βρίσκοντας στην είσοδο του κτηρίου όπου γίνονται οι εγγραφές των υποθέσεων στα δικαστήρια. Αντιλαμβάνοντας ότι αυτές οι εικόνες είχαν μαύρη μαγεία, ειδικά αυτή που είναι κατασκευασμένη από μπρούντζο, τις αφαίρεσα για να επιβεβαιώσω ότι η κυβέρνηση διοικάται με έναν παράλληλο πνευματικό τρόπο μαύρης μαγείας. Η επιβεβαίωση είναι ότι μετά από μια εβδομάδα προς το τέλος του Γενάρη 2024 έπεσε το σύστημα του e-Justice, το κόστος του είναι πολύ μεγάλο και το πρόβλημα ήταν στην εγγραφή των υποθέσεων δικαστηρίων, όπου ακόμα δεν κατάφεραν να το φτιάξουν. Η συγκεκριμένη εικόνα βρισκόταν στην είσοδο του γραφείου που γίνονται οι εγγραφές και τα δικαστήρια. Πώς γίνεται εν έτος 2024 να μην μπορεί να φτιαχτεί ένα σύστημα? Η απάντηση είναι ότι σε κάθε τι που κάνουν περνούν μαύρη μαγεία και λόγω του ότι αφαιρέθηκε η συγκεκριμένη εικόνα που συνδέει την διαβολική ενέργεια, γι' αυτόν έχει πέσει το σύστημα. Το ξέρω ότι σας φαίνονται απίστευτα και μόνο σε ταινίες φαντασίας υπάρχουν αυτά. Όμως είναι όλα αλήθεια. Κύριε Πρόεδρε, τον τελευταίο ανασχηματισμό που κάνατε στην κυβέρνηση χρησιμοποίησαν εναντίον σας μαύρη μαγεία για να επηρεάσουν την αντίληψή σας
και να σας πείσουν στην αλλαγή των υπουργών. Τουλάχιστον τους δύο υπουργούς που τους γνωρίζω πολύ καλά είχαν σπάσει ρεκόρ με την εργασία τους, την οποία πρόσφεραν μέσα σε 10 μήνες. Και είχαν και οι δύο μεγάλη πυγμή, τιμιότητα και πνευματική δύναμη. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι μόλις ήταν έτοιμοι να ανακοινώσουν τι είχαν κάνει μέχρι εκείνη την μέρα, ο ένας υπουργός δήλωσε παραίτηση, που κατ' εμένα είμαι σίγουρος ότι οι μασόνοι τον πλησίασαν χωρίς να το καταλάβει και χρησιμοποίησαν τακτικές μαύρης μαγείας για να νιώσει πνευματική πίεση και να τον οδηγήσουν στην παραίτηση. Και τον άλλον τον σταματήσατε αναγκαστικά. Όλα αυτά έγιναν ακριβώς μία μέρα πριν τα θεοφάνεια. Υπήρχε τόση βιασύνη στο να σε πείσουν, γιατί 40 μέρες μετά τα θεοφάνεια οι μαύρες μαγείες τους έχουν πολύ μειωμένη δύναμη. Είμαι σίγουρος ότι ακούγοντας αυτά θα θυμηθείτε περίεργους τρόπους συμπεριφοράς και αντιδράσεις, καθώς όλο αυτό είναι καθοδηγούμενο από τον Χριστό και την Παναγία. Η ανάρτηση του Μιχάλη Χατζηγιάννη για τα γενέθλιά του, που έγινε κατά λάθος στο Twitter, έγινε με χρήση μαύρης μαγείας. Και η πρόσληψη της νεαρής πρώην συνεργάτητάς σας πάλι χρησιμοποίησαν μαύρη μαγεία για να περάσουν τον λογισμό στο άτομο το οποίο εισηγήθηκε να προσληφθεί, με απότερο σκοπό την δυσφήμιση της κυβέρνησής σας. Μελετώντας ακόμα περισσότερο, είδα ότι η εκκλησία της φανερωμένη στη Λευκοσία, οι εικόνες της έχουν ειδωλολατρικά σύμβολα πάνω, όπως φαίνονται στις φωτογραφίες. Αλλά και γενικά είναι χτισμένη ως μασονική. Ενημερώνεται ο κόσμος ότι η εκκλησία της Κλήρου και το εξοκλήσιν της Παναγίας της Λαγνού έχουν εικόνες με ειδωλολατρικά σύμβολα και οι λειτουργίες που γίνονται δεν είναι ορθόδοξες χριστιανικές. Επίσης και η εκκλησία στον Τελίκηπο. Ενημερώνεται ο κόσμος ότι το μοναστήρι στο Άγιον Όρος Διοχιαρίου δεν είναι ορθόδοξο χριστιανικό, αλλά οι εικόνες έχουν ειδωλολατρικά σύμβολα από πολλά χρόνια πριν. Απευθύνομαι στον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου Γεώργιο, καθώς σε αυτό το θέμα εμπλέκεται και η Αρχιεπισκοπή. Όχι η Εκκλησία, η Αρχιεπισκοπή, να λάβει θέση για τη χρήση μαύρης μαγείας στην Κυπριακή κυβέρνηση, αλλά όχι μόνο, καθώς τον τελευταίο χρόνο υπάρχουν πολλές αναφορές για χρήση μαύρης μαγείας από σατανιστές σε αθώους πολίτες χωρίς να το καταλάβουν. Στη ζωή τους εμφανίζονται ξαφνικά σοβαρά προβλήματα, καθώς η Εκκλησία και οι πατέρες του Μένικου Άγιου Κυπριανού δεν προλαβαίνουν τους εξορκισμούς και τα μάγια. Να λάβει μέτρα ελέγχου για τις εικόνες που πωλούνται, όπως να υπάρξει επίσημη σελίδα με τις ονομασίες και τις απεικονίσεις των εικόνων και σε ποια εκκλησία βρίσκονται οι αυθεντικές εικόνες. Να ενημερωθεί ο κόσμος ποιες εκκλησίες είναι ορθόδοξες χριστιανικές και ποιες μασονικές, καθώς αυτό αφορά την ψυχή του κάθε Κύπριου πολίτη και δεν έχουν κανένα δικαίωμα να είναι κρυφοί. Η Αρχιεπισκοπή οφείλει σε συνεργασία με την Κυπριακή κυβέρνηση σε κυβερνητικά κτίρια κρίσιμων υπηρεσιών, τουλάχιστον να γίνονται αγιασμοί προσθέτοντας τις ευχές των δαιμονισμένων, όπου η χρήση μαύρης μαγείας απαγορεύεται και αποτελεί ολική καταστροφή για τη χώρα. Τη δημιουργία νομοθεσίας όπου όταν εντοπίζονται δαιμονισμένοι μασόνοι που κάνουν χρήση μαύρης μαγείας με οποιοδήποτε αγαλματάκι και τρόπο, την άμεση απόλυσή τους και φυλάκισή τους. Παράλληλα και εξορκισμό στα άτομα αυτά. Την απαγόρευση σε αίθουσες συσκέψεων, περίεργων αντικειμένων αλλά και πίνακων που δεν απεικονίζεται καθαρά το σχέδιο επάνω, καθώς έχουν μαύρη μαγεία και απόκρυφα σχήματα πάνω τους. Και ότι την ημέρα της εκλογής σας, όχι την ημέρα της εκθρόνησής σας, ότι ο Μητροπολίτης που γευμάτισε μαζί σας και μείνατε μόνοι σας στο τραπέζι είναι μασόνος και μετάφερε ενέργεια σε εσάς από την πρώτη στιγμή της εκλογής σας. Το όνομα στάληκε στο email του γραφείου που γίνονται οι εξορκισμοί. Ήμουν εκείνη την ημέρα. Από τότε μπορεί και ελέγχει την αντίληψή σας, όπως παραδείγματος χάρη να αρνείστε να έρθει η Αγία Ζώνη στη Λευκοσία και να μην το επιτρέπετε. Αρχιεπίσκοπε Κύπρου Γεώργιε, αντιλαμβάνεστε ότι η παρουσία της Παναγίας είναι στη χώρα μας, στο νησί Κύπρος, και εσείς ως Αρχιεπίσκοπος αρνείστε να έρθει το πιο ιερό κοιμήλιο της Παναγίας στη Λευκοσία? Με ποιο δικαίωμα στερείτε σε χιλιάδες πιστούς να το προσκυνήσουν? Τι φοβάστε, την Παναγία? Ενημερώνω τον κόσμο που κατασκευάζει εικόνες από το ίντερνετ ότι πολλά από τα αποτελέσματα που βγάζει τον Google σε εικόνες του Χριστού και της Παναγίας είναι ελεγχόμενα και έχουν κρυφά ειδωλολατρικά σύμβολα ή εκφράσεις βλασφημίας πάνω τους, με αποτέλεσμα να τις τυπώνετε εν αγνία σας και να τις πουλάτε. Σας δείχνω κάποιες απεικονίσεις, αλλά όχι μόνο. Έχουν διαφορετική έκφραση από τις αυθεντικές. Σκεφτόμουν να θα απευθυνόμουν στα σύμβολα, αλλά η Παναγία με διέταξε να το αποκαλύψω, καθώς αυτήν τη φωτογραφία που βλέπετε την τράβηξα από την εκκλησία της φανερωμένης στη Λευκοσία, στην προσπάθεια μου να καταλάβω και να αποδικοποιήσω τα σύμβολα πάνω από τα γράμματα. Όπως βλέπετε, βγήκε το τόξο από μόνο του να μου δείχνει τα σύμβολα πάνω από τα γράμματα.
Η φωτογραφία μπορεί να δοθεί και να εξεταστεί για την αυθεντικότητά της σε οποιουσδήποτε ειδικούς. Με αυτήν τη φωτογραφία, Αρχιεπίσκοπε Κύπρου, ζήτησε η Παναγία, όπως εξεταστούν όλες οι εκκλησίες της Κύπρου, και να αφαιρεθούν τα σύμβολα από πάνω τους, που κυρίως είναι κάποιες από τις παγιές εκκλησίες. Που αυτό ίσως μας δείχνει ποιος ήταν ο πνευματικός λόγος της εισβολής στην Κύπρο και ίσως λύσει την απορία με το δάκρυσμα της Παναγίας της Λαγνού. Αγαπητοί Ορθόδοξοι Χριστιανοί, σας ζητώ και σας παραδίδω τη σκητάλη, όπως ζήτησε η Παναγία, να αφαιρεθούν τα ειδωλολατρικά σύμβολα από τις εικόνες της και την άμεση πάυση λειτουργίας μασονικών εκκλησιών και να είναι γνωστές προς όλους τους πολίτες. Σας ζητώ σε όποια πόλη και χωριό είστε να ελέγξετε τις εικόνες με τα παραδείγματα που σας αφήνω. Θέλω να τονίσω έντονα ότι όταν μια εικόνα απεικονίζει τον Χριστό και την Παναγία με τα ειδωλολατρικά σύμβολα, δεν νιώθουμε απέχθεια προς το πρόσωπο της Παναγίας και του Χριστού, αλλά προς αυτούς που τους βλασφημούν. Προς τους Ορθόδοξους Χριστιανούς ζητώ την κοινοποίηση αυτού του βίντεο να φτάσει σε κάθε χριστιανική χώρα ότι οι μασόνοι που διοικούν τον κόσμο τρελαίνονται και αποκαλύπτονται στις ευχές των δαιμονισμένων. Δηλαδή, σε κυβερνητικά κτίρια, ιδιωτικές εταιρείες, μεγάλων οργανισμών, κεντρικές τράπεζας και υποκαταστημάτων τραπεζών να γίνουν αγιασμοί προσθέτοντας τις ευχές των δαιμονισμένων. Με αυτόν τον τρόπο θα αποκαλυφθούν όλοι που δεν το ξέρατε ότι ήταν. Προς τα αδέλφια μας στην Ελλάδα, όσον και αν διαμαρτυρηθείτε στους δρόμους, όσον και αν φωνάξετε, δεν θα αλλάξει τίποτα, καθώς οι μασόνοι προστατεύεται η αντίληψή τους, το σώμα τους και η ψυχή τους από τον διάβολο, καθώς το μόνο που μπορεί να τους νικήσει είναι οι ευχές για τους δαιμονισμένους. Γι' αυτό και ποτέ δεν αλλάζει τίποτα. Επειδή δεν έχετε να κάνετε με ανθρώπους, αλλά με δαίμονες που βρίσκονται σε ανθρώπινα σώματα. Θα τους δείτε να ξετρυπώνουν από την Βουλή, αν σταθείτε απ' έξω και διαβάζονται από ιερείς οι ευχές για τους δαιμονισμένους, κυρίως όταν τις κάνουν στο όνομά τους. Γι' αυτό, σε αυτές τις μέρες που διανύουμε, να προσέχουμε τους ιερείς, καθώς η αξία τους πλέον θα είναι πολύ μεγάλη. Όπου έχουν τον Χριστό μέσα τους και είναι οι μόνοι που μπορούν να διαβάζουν τις ευχές των δαιμονισμένων. Αγαπητοί συμπολίτες, κύριε Πρόεδρε, αντιλαμβάνεστε ότι οι προσπάθειες μου να τα βγάλω αυτά προς τα έξω ήταν τεράστιες εδώ και ένα χρόνο. Αλλά αποφάσισα να εφαρμόσω το ρητό ένας για όλους και όλοι για έναν. Με αυτόν τον τρόπο διοικείται η Κυπριακή Κυβέρνηση αλλά και όλο το σύστημα παγκοσμίως εδώ και δεκαετίες, καθώς μια κυβέρνηση μπορεί να δημιουργήσει μια χώρα με αυθονία στους πολίτες της ή να τους προσφέρει με το σταγονόμετρο. Ποιος είπε ότι τα ωράρια και η μισή πρέπει να είναι έτσι για να βγαίνει το εισόδημα? Ποιος το καθόρισε? Ποιος είχε το δικαίωμα να δημιουργήσει τέτοιο σύστημα ζωής? Εμείς οι ανθρώποι ορίζουμε το σύστημα που ζούμε ή μάλλον το όρισαν δαιμονισμένοι ανθρώποι. Ποιος είπε ότι τα επιτόκια πρέπει να είναι τόσο ψηλά, στείνοντας ένα σύστημα που να φαίνεται ότι δεν υπάρχουν λεφτά, καθώς τα χρήματα τυπώνονται από μηχανές? Αγαπητοί συμπολίτες και ειδικά στους Ορθόδοξους Χριστιανούς που τηρούν τα μυστήρια της Εκκλησίας, γνωρίζουμε ότι έχουμε τον δικό μας τρόπο επικοινωνίας και μπορούμε να δούμε την πορεία του κόσμου. Αναμέναμε την παρέμβαση του Θεού σε αυτές τις έσχατες μέρες. Πιστεύω μία από τις απαντήσεις του Θεού είναι η πληροφορία ότι οι μασόνοι που διοικούν τον κόσμο ανταποκρίνονται και φανερώνονται με τις ευχές των δαιμονισμένων, όπου αυτή η πληροφορία δόθηκε από τον Χριστό και την Παναγία με υπερφυσικών τρόπων σε λειτουργία στο Άγιον Όρος. Σύμφωνα με πληροφορίες από ιερείς, ζήτησε η Εκκλησία της Ελλάδος να σταματήσουν να διαβάζονται οι ευχές αυτές και οι εξορκισμοί το 2000 περίπου. Οι λειτουργίες που γίνονται τις Κυριακές και οποιασδήποτε λειτουργίες έχουν επίδραση και αποτέλεσμα στον παράλληλο πνευματικό κόσμο που μας διδάσκει η Εκκλησία μας. Έτσι θα λειτουργήσει και με την πρόσθεση διαμορφωμένων ευχών για τους δαιμονισμένους. Ξέρω ότι έχετε πολλές ερωτήσεις, αλλά δεν μπορούν να απαντηθούν και να αναλυθούν όλα σε ένα βίντεο. Η μασονία αποκαλύφθηκε και έπεσε. Η εποχή της τέλειωσε. Τώρα έρχεται η εποχή του Χριστού για δεύτερη φορά. Αυτά είναι τα απόκριφα μυστικά της μασονίας, να διασπείρουν βλάστημες εικόνες που να έχουν διαβολικά σύμβολα, κρυμμένους αστερισμούς, κέλτικα σύμβολα με δικές τους βλάστημες λειτουργίες στον Χριστό και την Παναγία.
Σας πληροφορώ ότι πολλά αποτελέσματα για αστερισμούς και απόκρυφες διαβολικές γλώσσες, όπου αναγκαστικά έπρεπε να μάθω την ύπαρξή τους, υπάρχουν στον browser Yandex, όπου τα αποτελέσματα είναι ελεύθερα. Στον Google, ειδικά για τη χώρα Κύπρος, είναι όλα ελεγχόμενα. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους ιερείς που με βοήθησαν στην αντιμετώπιση αυτής της πορείας, μέχρι αυτά να βγουν προς τα έξω, να τα μάθει ο κόσμος και όπου υπάρχει χριστιανός Ορθόδοξος. Ότι οι πολιτικοί μασόνοι ανταποκρίνονται και τρελαίνονται στις ευχές των δαιμονισμένων. Όλοι μας έχουμε πολλά ερωτηματικά για γεγονότα της ζωής μας. Ο Θεός ποτέ δεν έβλαψε, ούτε τιμώρησε ποτέ κανέναν. Αλλά σχεδόν όλοι μας πέσαμε θύματα ανθρώπων που υπηρετούν τον Σατανά, δίνοντας τους το δικαίωμα αποχής από τα μυστήρια της Εκκλησίας. Ένας είναι ο αληθινός Θεός του κόσμου τούτου και ονομάζεται Ιησούς Χριστός. Καλή και ευλογημένη ελευθεριά, Κύπρος.